καθαράς που κάμνουν την ομάδαν μες στο καράβι μπήκεν την πρώτη εβδομάδα και 3 ημέρες έκαμεν να ρέξει το βερούτιν ψούμι νερών ενευρέθηκεν μέσα στη χώρα τούτη. Ψούμι νερών είσεν πολύ κάτω μακρά στο πλάτος κι μέσα εκατόκισεν ένας με άλλος δράκος και δεν τα αφήνει το νερό στη χώρα τους να πάει. Τα ίνη του εκάμνασιν πόναν παιδί να φάει, να ξαπολύσει το νερό στη χώρα για να πάει. Άλλοι είχαν 6 και 8 και πέμπαντου τον έναν κι ήρθεν γυρήν τα φέτη μας, τα φέτη βασιλέα. Είχε μια κόρη μοναχήν κι είχε να την παντρέψει θέλοντας και μη θέλοντας του δράκου να την πέψει. Πάντε τσι κόρη εν Αγίος Χριστό κι απάκουσεν την τον Αγίο κοινάσουτον που πάνω κατεβαίνει και με τη σέλαν τη κρούσιν και το κρούσο να πάρει. Στέκεται συλλογίζεται πως να τη χαιρετήσει για να την πω μουσκοκαρκιά έχει κλόνους για να την πω 30 φύγια έχει αγκάθια γιατί ας τη χαιρετήσουμε σας χαιρετούμε πάντα. Ώρα καλή σου λιερή, ώρα καλή και γεια σου μου σκουτσερό στέματα στα καμαρόβρια σου κι τα γυρεύκες λιερή σου δράκου το πηγάδι του δρακόντα του πονηρού να φκεί και να σε φάει. Αφέντη μου τα πάθη μας να σου τα πω δε φτάνω, άνθρωποι που την πείνα τους τρώσιν ένας τον άλλο. Έτσι έθελεν η τύχη μου, έτσι τον το γραφτό μου μες στην κοιλιά του δράκοντα να κάμω το θαπικιό μου. Να σου πω κι το δράκοντα που πάνω κατεβαίνει κι αν τα τους είδεν κι τα τρεις κρυφές χαρές παθαίνει που κομμάντρο των ανθρώπων το γιώμα την κοπέλα και ως τα δυο βουτήματα απάρω με τη σέλα. Μια χαντζαρκά του χάρισε κι η πόλη σου λεσίστη και το σκαμί του βασιλιά έπεσε και τσακίστη. Καλή που το δισακίνου με άλλον αλυσίδι και πιάσε και χαλίνωσε κι το με άλλο φίδι. Τραβά το κόρη λιερή στη χώρα να το πάρεις για να το δουν αβάφτιστοι να πάνε να βαφτιστούσι για να το δουν απίστευτοι να πάνε να πιστευτούσι. Αν δεν τους βλέπει ο βασιλιάς κρυφές χαρές παθαίνει ποιος είναι αυτός που μου κάμεν τούτη την καλοσύνη να δώκω το βασίλειο μου κι ούλον το θησαυρό μου να δώκω και την κόρη μου και να γεννεί γαμπρός μου.
των θησαυρών σου, μια εκκλησιά να χτίσετε, νύμητα η Γεωργίου, που έρχεται η μέρα του 23 του Απριλίου, που έρχεται η μέρα του 23 του Απριλίου.